φράση, εσείς θα επαναλαμβάνετε. Με άνδρος λόγος. Επικαλούμε σε ένα Ζεύ, το μέγιστο Θεό των ουρανών, ό,τι καλό και να ζητήσω για το καλό του ανθρώπου πρέπει να γίνει. Κατάστασέ με ανίκητο, ακαταμάχητο και ακατάβλητο, γιατί με εσένα στην καρδιά μου τίποτα δεν θα μπορέσει να με σταματήσει, ούτε άνθρωπος, ούτε πνεύμα, ούτε σκοτεινός δαίμον. Μέγιστε Θεέ, επικαλούμε τη χορηγία των δυνάμεών σου. Ξεκινάει ο όρκος. Λέω φράση, επαναλαμβάνεται δυνατά όμως, έτσι με ψυχή. Τάσομαι και αφοσιώνομαι. Τάσομαι και αφοσιώνομαι. Εις το λόγο της ενότητος. Στο λόγο της ενότητος. Του Πανάγαθου Άρχοντος Φωτός. Του Πανάγαθου Άρχοντος Φωτός. Με καρδιά και ψυχή συντονισμένη. Με καρδιά και ψυχή συντονισμένη. Στις φωτεινές δυνάμεις του Ζεύς. Στις φωτεινές δυνάμεις του Ζεύς. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Στη συμπαντική συνειδητότητα. Στη συμπαντική συνειδητότητα. Και νομοτέλεια. Και νομοτέλεια. Ως μονάδα. Ως μονάδα. Στην ένωση όλων των ιερών ψυχών. Στην ένωση όλων των ιερών ψυχών. Όπου η δύναμή τους. Όπου η δύναμή τους. Είναι το κοσμικό πυρ. Είναι το κοσμικό πυρ. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Ως πολεμιστής ταγμένος. Ως πολεμιστής ταγμένος. Στον ιερό σκοπό της ελευθερίας της Ελλάδος. Στον ιερό σκοπό της ελευθερίας της Ελλάδος. Του ελληνισμού και της ελληνικότητας. Του ελληνισμού και της ελληνικότητας. Απανταχού της γέας. Απανταχού της γέας. Να υπηρετώ πάντα την αλήθεια. Να υπηρετώ πάντα την αλήθεια. Το δίκαιο. Το δίκαιο. Την αρμονία. Την αρμονία. Την αρετή. Την αρετή. Την αυθονία. Την αυθονία. Με ανιδιοτέλεια. Με ανιδιοτέλεια. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να προστατεύω τους συνέλληνές μου. Να προστατεύω τους συνέλληνές μου. Ορκίζομαι και τάσομαι ολόψυχα. Ορκίζομαι και τάσομαι ολόψυχα. Στην εγκαθίδρυση του ελληνισμού. Στην εγκαθίδρυση του ελληνισμού. Του σκοπού του και των αξιών του. Του σκοπού του και των αξιών του. Όπου μου ζητηθεί. Όπου μου ζητηθεί. Και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και κόστος. Και κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες και κόστος. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να θέτω το συμφέρον του ελληνισμού. Να θέτω το συμφέρον του ελληνισμού. Πάνω από κάθε προσωπική μου. Πάνω από κάθε προσωπική μου. Ή οικογενειακή μου επιθυμία. Η οικογενειακή μου επιθυμία. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να υπερασπίζομαι με κάθε δύναμή μου. Να υπερασπίζομαι με κάθε δύναμή μου. Τα δίκαια του ελληνισμού. Τα δίκαια του ελληνισμού. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να συμπαραστέκομαι και να προφυλάσω. Να συμπαραστέκομαι και να προφυλάσω. Τους συμπολεμιστές μου. Τους συμπολεμιστές μου. Και κάθε Έλληνα όταν υπάρχει ανάγκη. Και κάθε Έλληνα όταν υπάρχει ανάγκη. Ορκίζομαι να πράττω πάντα σύμφωνα. Ορκίζομαι πάντα σύμφωνα. Με το ελληνικό αξιακό σύστημα. Με το ελληνικό αξιακό σύστημα. Και να επιζητώ πάντα. Και να επιζητώ πάντα. Νόηση φωτός. Νόηση φωτός. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να είμαι ένα σώμα. Να είμαι ένα σώμα. Και ένας νους. Και ένας νους. Και να ενεργώ με τους συμπολεμιστές μου. Και να ενεργώ με τους συμπολεμιστές μου. Ομόνοα. Ομόνοα. Ως σφαίρα πυρός. Ως σφαίρα πυρός. Που στο πέρασμά της κατακαίει. Που στο πέρασμά της κατακαίει. Κάθε αποστατική ενέργεια. Κάθε αποστατική ενέργεια. Και τη μετουσιώνει σε δύναμη φωτός. Και τη μετουσιώνει σε δύναμη φωτός. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Στον απόλυτο σεβασμό των εντολών. Στον απόλυτο σεβασμό των εντολών. Του Ζεύ του Διός. Του Ζεύ του Διός. Υγεία. Υγεία. Κάλος. Κάλος. Πλούτος. Πλούτος. Ισχύς. Ισχύς. Σοφροσύνη. Σοφροσύνης. Δικαιοσύνη. Δικαιοσύνης. Ανδρεία. Ανδρείας. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Υπακοή στα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα. Υπακοή στα ελάνια αξιακά πρωτόκολλα. Και στον πολέμαρχο. Και στον πολέμαρχο. Και στον ιερό σκοπό. Και στον ιερό σκοπό. Και σχέδιο που εκπροσωπεί. Και σχέδιο που εκπροσωπεί. Ο παραπάνω ιερός όρκος του πολεμιστή. Ο παραπάνω ιερός όρκος του πολεμιστή. Σφραγίζεται ενώπιον της συμπαντικής μνήμης. Σφραγίζεται ενώπιον της συμπαντικής μνήμης. Του ενεργού ύδατος. Του ενεργού ύδατος. Το οποίο δέχεται να πιει. Το οποίο δέχεται να πιει. Ενώπιον συνημώνων. Ενώπιον συνημώνων. Θεών και ανθρώπων. Θεών και ανθρώπων. Πίνω το είδωρ τούτο. Πίνω το είδωρ τούτο.
και σφραγίζω τον όρκο και σφραγίζω τον όρκο στη συνείδησή μου, στη συνείδησή μου, στην ύπαρξή μου, στην ύπαρξή μου, στην οντότητά μου, στην οντότητά μου, στην ψυχή μου στην ψυχή μου και κρυσταλλώνω το λόγο που έδωσα και κρυσταλλώνω τον λόγο που έδωσα στον όρκο αυτόν. στον όρκο αυτόν. Αν παραβώ τον όρκο μου, Αν παραβώ τον όρκο μου, όλος ο κυταρικός ιστός του σώματός μου όλος ο συστατικός σκοπός του σώματός μου να διαλυθεί σε χώμα και λάσπη. να διαλυθεί σε χώμα και λάσπη. Αΐρ, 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 άξι. άξι. Έρχεστε έτσι, ένας-ένας, περνάει και πίνει.